Minecraft! Δεν αρχίσαμε. Έχω αρχίσει το recording! Minecraft! Fuck off! Λίπος! Σταύρος, κάτσε! Στα φύγει από εδώ και μην ξαναγυρίσεις. Περίμενε ένα λεπτάκι, παιδιά. Πιαστήκαμε. Λίπος Gamer, εδώ με το πανέμορφο φίλο ονομάζεται... Περίμενε. Fuck off! Παχύσαρκος Gamer. Δεν είμαι ο Παχύσαρκος. Είσαι Παχύσαρκο, κάτσε. Ο Λίπος Gamer. Όχι, εγώ είμαι ο Λίπος Gamer. Όχι, εγώ είμαι ο Λίπος Εσύ ο Gamer. Παχύσαρκος Gamer. Είμαστε και οι δύο ο Λίπος Gamer. Όχι, εσύ ο Παχύσαρκος. Θες να είμαι εγώ ο Παχύσαρκος? Εσύ ο Παχύσαρκος. Είμαι ο Λίπος Παχύσαρκος Gamer. Νομίζω ότι δεν έχουμε αρκετό Λίπος για να είμαστε ο καθένας Λίπος και πρέπει να είμαστε μαζί για να γίνουμε. Πάμε να φάμε Λίπος 15 Gamer. πίτσες. Ωραία. Πάω να φάω 15 πότσες. Galaxy Eyes White. Μ' αρέσει η πουτσα. Λίπος World, holy fuck. Έχουμε και δικό μας κόσμο. Ναι. Ελπίζω να ακουγόμαστε. Παιδιά! Καινούριο game! Είμαστε Minecraft! Τρέμω. Τι εννοείς τρέμεις? Όχι ρε μαλάκα, πρέπει να κάνουμε στα τα πεντάχρονα, πρέπει να ουρλιάζουμε ό,τι λέμε τώρα. Minecraft! Minecraft! Σπάς το δε... Παιδιά το πρώτο κόμμα, what the f... Minecraft! Minecraft! What have I become? Παιδιά το πρώτο κομμάτι στο Minecraft όσοι είναι πολύ γνωστή. Fuck some wood. Κοίτα το ξύλο. Get some wood bro. Gotta get to that wood bro. Minecraft. Bro. Fuck off. Έχω εγώ την άξη. Σας γάμισα. Στις γάμις. Πρέπει να είχαμε βάλει εκείνο το mod που το σπάει ολόκληρο το δέντρο. Μάζει ψιλουδάκια. Για να θα δώσω την μάνα σου. Έχεις δίκιο. Και να της πω από πού θα μπορεί να πεις από Από Minecraft! Minecraft! Παραπληγώ! Μαλάκα μας ακούνε και οι... Α, όχι εντάξει, έχει κλείσει την πόρτα ο Σταύρος, κάτι ήξερε. Minecraft! Περίμενε, πήγαινε τώρα σε εκείνο που μπορείς να δεις τον εαυτό. Όχι, κάτσε μες στο νερό και πήγαινε σε εκείνο που μπορείς να δεις τον εαυτό σου. Και πες μες στο νερό. Minecraft! Minecraft! Μαλάκα, ορκίζομαι αύριο, δεν θα μιλάω. Θα έρθω να κάνουμε γιούλ και απλώς θα κάνω τις κάρτες και εσύ θα πρέπει να μαντέψεις τι κάνουμε. Εντάξει. Ω μαλάκα, what the fuck? Παιδάκι! For Minecraft! Για το Minecraft πρέπει παιδιά. Μαλάκα, πάμε να κυνηγήσουμε κανένα... Πάμε να κυνηγήσουμε κανένα σκύλο, θα σπάξουμε ένα σκύλο. Να φάμε σκύλο. Αν με ξαναπέζω κιόλας. Τι κάνεις ρε μαλάκα? Προσπαθώ. Σαν τον αλκοολικό πατέρα μου. Σαν τον αλκοολικό Ότι πατέρα ήταν μου. αλκοολικός ο πατέρας σου Λίπος Gamer το ξέραμε. Πώς νομίζεις ότι βρήκα τόσο λίπος? Μαλάκα. Κουνέλι. Η άμμος κινείται. Η άμμος κινείται. Το έχω. Σκότω στην άμμο. Ναι. Ω μαλάκα το τάμα. Σου κάνει κόλπα ρε λέει. Κάτσε καλά. Σου κάνω κόλπα. Σου κάνω Κόλλο άμμος. Σιπτάρι, σιπτάρι. Άμα σκοτώσουμε την άμμο θα νικήσουμε το παιχνίδι. Α, εντάξει. Για μια στιγμή, αυτοκτόνης. Rest. Πέθανε. Πάρ' το κρέας του! Παιδιά, όταν χάνουμε, ξέρω κι εγώ, hunger, χάνουμε και damage γιατί ο Λίπος Gamer παίρνει όλη τη δύναμη του από το Λίπος του. Τι κάνεις ρε μαλάκα? Πώς δεν κατάλαβα τι κάνεις ρε μαλάκα? Ρε μαλάκα είσαι και πολύ νομπάς στο Minecraft, δεν ξέρεις Minecraft. Δεν ξέρεις Minecraft. Δεν ξέρεις Minecraft. Παχύσαρκο. Δεν μπορείς να αναπνεύσεις από τα πηγούνια. Τι κάνεις ρε μαλάκα? Ούτε Minecraft δεν ξέρει παιδιά, ό,τι κοίτα ρε το φλούφλι δεν ξέρει Minecraft. Δεν φτιάξε 15 τέτοια πίκαξες. Από αυτά. Και μετά βάλει το στον κόλ, βάλει το σε άλλη. Fuck off. Φτιάξε ένα χώρο, φτιάξε ένα χώρο. Φτιάξε ένα χώρο. Θα φτιάξουμε φάρμα ρε μαλάκα δίπλα από τη θάλασσα. Άμα είχαμε. Λοιπόν, game. Έχουμε τα. Έχω μήλο να φάω. Έχουμε το σπέρμα μου. Έχουμε τα.
Έχουμε το σύνδε, δεν αναλάβουμε, έχουμε το σπέρμα. Έχουμε και σπέρμα και μια... Lipus Gamer εδώ και θα παίξουμε Lipus Gamer. Minecraft. Και να δεις τι σκέφτομαι για το σπέρμα σου. What the fuck. Χα! Αυτό είναι δικό σου επειδή εσύ το έβγαλες από την... Από πάει το βγάζει, ξέρω κι εγώ, το σπέρμα σου. Γιατί μιλάμε για σπέρμα. Ένα chest. Είναι άδειο, θα το πάρω. Το σπάει, ξέρω κι εγώ και το χάνει. Δικό μου. Ω μαλάκα. Ξέρω να παίζω Minecraft. Κοίτα ρε μαλάκα το γύφτο που λέμε εκεί. Το chest! Κοίτα ρε μαλάκα το γύφτο. Πήγαινε εκεί. Ω, η Πόπη! Ποια είναι η Πόπη? Η γυναίκα μου. Ποια είναι η Πόπη, η γυναίκα μου? Γι' αυτό λένε θα γίνει της Πόπης. Θα πιάσω τα κουνέλια. Μαλάκα, μοιάζει λες και τρέχεις να τα πιάσεις. Όχι λες και τρέχεις να τα πιάσεις. Έλα! Φάει το μακρό μου πέος. Φάει το χοντρό μου πέος, αφού είμαστε Lipus Gamer. Κοίτα, έχω 3. Πέτα, πήγαινε μαλάκα στο κουνέλι και πέτα το τόσο. Έλα εδώ. Σαψανιά. Τώρα δεν ξέρω αν τραβάμε έτσι βίντεο για Minecraft ή βίντεο για να ανεβάσουμε στο Pornhub. Νομίζω για το δεύτερο. Μαλάκα εσύ να τα ανεβάσουμε. Μανιτάρι! Εσύ να τα ανεβάσουμε και στο YouTube και στο Pornhub. Ναι, θα γίνουμε εκατομμυρίους. Ναι, επί το καλύτερο πορνό που έχουμε δει για 15 χρόνια. Εδώ πέρα θα χτίσω το σπίτι του. Τι στο μαλάκα κάτω από την άμμο, να ξυπνήσει ένα πρωί να σου πέσει άμμο, να ξυπνήσει ένα πρωί να σου πέσει άμμο. Πώς είναι έτσι? Ου μαλάκα μες στην τρύπα, ναι, εδώ πέρα. Έχουμε ξύλο. Σκάψε λίγο, σκάψε τη ναι, σκατά. Πού πας ρε μαλάκα? Μες στην πέτρα θα ζήσει ο άλλος. Ναι. Όλοι μες στην πέτρα σου. Τι παίζεις, Triamid? Ναι. Τι παίζεις για μένα, Triamid? Ναι. Τι παίζεις, Triamid? Πού το βάζεις το τσίτσι μπα! Μαλάκα να τσίνς. Ναι, αν μπορείς να το χρησιμοποιήσεις νομίζω, μπορείς. Ναι, μπορείς. Αν τα έχεις βάλει ανάποδα δεν μπορείς. Κοίτα μαλάκα το νουμπά δεν ξέρει να παίζει Minecraft. Τα χόρτα για δημάνος. Κοίτα μαλάκα το νουμπά δεν ξέρει να παίζει Minecraft. Το μαλακισμένο δεν ξέρει να παίζει Minecraft. Μαλάκα, εσύ να το πούμε του Ματέο το βίντεο. Ναι. Τελικά παίζονται Minecraft του μπάσι θα ρωτήσω. Κοίτα, παρκούρ. Ναι, και πού θα πας? Πάει και πέρα. Επίσης πώς ανέβηκες εκεί? Αφού είναι what? Holy fuck. Πάνε ανέβει ξανά πέρα. Πάνε ανέβει Θα ξανά. χρειαστούμε πέτρα. Φτιάξε κόμπους. Θα χρειαστούμε τη ζωή. Ευχαριστούμε τη ζωή που κάνει καλές πίπες. Όχι Ειρήνα, sorry τον μπέρδεψα. Δεν λένε η πίπα της Ειρήνης. Η πολύ γνωστή πίπα. Γαμώ το κολανέκδοτο. Ποιος μαλάκας το έφτιαξε? Ήθελα να πω κάτι άλλο, αλλά τα αντανακλαστικά μου ήταν να πω η μάνα σου, δεν ξέρω γιατί. Ξέρεις πόσο ο καθένας έχει τα αντανακλαστικά, ξέρω κι εγώ να βγει από τη μέση του δρόμου κάτι τέτοιο, εγώ έχω αντανακλαστικά της μάνας. Εννοώ να πω της μάνας. Fucking hell. Έχουμε 13 κόμπους. 15. Παρασκευή και 13 μαλάκα πέρασε αυτές. Ναι, αλλά το πίκαξε. Πώς και δεν πεθάναμε? Το πίκαξε εκεί σου γίνεται κίτρινο, σαν το πέος Ασιάτη. Ούτε από αυτό. Τα σχόλια μαλάκα, τα σχόλια. Σαν πέος Ασιάτη. Σαν τον πέος. Γάμω τα αρμαντήλια. Φάκο! Γάμω τα αρμαντήλια. Βαράω μια αγαπημένη μίγα. What the fuck? Βαράω μια αγαπημένη μίγα και φωνάζω γαμώ τα αρμαντήλο. Τι θα γίνει από εκεί πέρα? Ορκίζομαι να τα πω. Αν είναι στην Κατερίνα έχω πει. Καλά, σιγά μην πει το βίντεο. Στην Κατερίνα έχω πει ότι θα πάω σε ψυχία του. Οπότε έτσι και πει καμιά μαλακία για το τι έγινε στην τάξη. Πες τη ζώνη, ξέρω εγώ. Τη γάμιση! Τη γάμιση, φλόρε. Τη γάμιση, φλόρε, το θυμάται. Τη γάμιση, φλόρε. Ω, βγήκα έξω από αυτή την κολότυπα. Την κολότυπα. Τώρα γέμισε την κολότυπα. Με το σπέρμα. Το σπέρμα πριν μαλάκα το ρίξει στο γαμμένο λαγό. Μαλάκα φαντάζομαι να πας στη φύση να δεις ένα λαγό με άσπρα πράγματα πάνω γύρω και έχουν χύσει πάνω. Τι έχω κάνει? Ρε μαλάκα, τι σκέφτομαι. Ναι, τώρα θα φτιάξει υπερβολικά δυνατό πίκαξ. Θα είναι ένα πίκαξ από την μία τσεκούρα, από την άλλη το πίκαξ, από την άλλη μπάρα σου. Ναι, κοίτα, αυτό είναι. Παιδιά. MLG. MLG, Mike. Κοίτα, είναι σπαθί, hoe, pickaxe. Απλώς βάλε ο Stone όπου δεν έχει βάλει στρίξ, οκ.
Okay. Νομίζω αυτό είναι το υπερτοτόπλο. Μάνος. Να πέραμε μια σπαθή. Σαν πέος μοιάζει. Πέραμε το πέος μας. Dick Swords! Τώρα μπορούμε να νικήσουμε. Ήτανε ρε μαλάκα 2 YouTubers, δεν ξέρω αν είναι ακόμα, που τους έβλεπα για Minecraft. Ναι. Παλιοί όμως, ήταν έτσι το 2012, έτσι λέγονται. Ήτανε 2 και κάνανε διάφορα μαζί, ήτανε 2 στο ίδιο YouTube. Δεν ξέρω, μπορεί να έχουν σταματήσει τώρα. Το σύμβολο της ήταν ένα τεράστιο χ. Πια δεν ξέρω, δεν είναι πολύ ακουστή. Καλά, πια γενικά οι Minecraft YouTubers δεν είναι πολύ ακουστή, αλλά τέλος πάντων. Τότε ήμασταν πιτσιρίκια. Εγώ το είχα προλάβει το Minecraft όταν βγήκε που το. Ξέρεις που το είχα δει πρώτη φορά να παίζεται. Πού? Στα Bibis. Θα θυμάσαι τα παλιά τα Bibis. Εκεί που ήταν η Crepaland. Ναι. Το είχα πρώτο δει να το παίζουν 2 μπάσταρδα, δεν ξέρω. Παίζανε ένα map, δεν ξέρω. Ήταν η πρώτη φορά που είδα Minecraft και μετά πήγα και το ψήξα στον υπολογιστή μου. Και είπες. Θα γίνω λίπος game. Θα γίνω λίπος game. Παιδιά, νομίζω να πεθάνουμε. Ναι, ρε μαλάκα, δεν έχεις τόρτσες. Θα δεις κανένα ζόμπι στο σπίτι σου. Μόλις βγει να κάνεις την Θα ζήσουμε. Θα καλυφθώ από όλες τις πλευρές. Δεν θα έρθει κανένας. Γιατί το έβαλες σαν προφυλακτικό αυτό? Είναι το προφυλακτικό. Έπρεπε να παίξουμε creative, να κάψουμε Εβραίους. Ναι. Να μου πείτε, Εβραίους δεν υπάρχουν. Τους villager, εγώ στο Minecraft τους λέω Εβραίους. Μα Εβραίοι. Και εμείς είμαστε οι ανώτεροι φιλοί Γερμανοί. Μαλάκα θα μας... Heil Hitler! Σκάστε μαλάκα, θα μας κάνει και ένα strike το YouTube. Σε μια μαλακισμένη που έκανε, ξέρω κι εγώ τι μαλακιά. Ναι. Σωστή ήταν, είχε κάνει τα γενέθλια του Χίτλερ, είχε κάνει strike το YouTube. Είχε κάνει strike το... Ναι ρε μα, δεν μπορείς το να πεις για τα Ναζί έτσι με ησυχία. Θα σε πιάσουν. Γιατί? Δεν μπορείς να κάνει κάποιους Εβραίους σου με ησυχία. Και τώρα βλέπεις πάλι την Άννα στα comments. Ο Θεό μιλάει για γενοκτονία της μάνας του. Τι κακός άνθρωπος. Δεν θα έρθει κανένας. Βαριέμαι. Ωραία, πριν είδες τα καλύτερα. Δεν έρθει κανένας, βαριέμαι. Να πάμε έξω. Χτίσε στην Κωνσταντινούπολη, μωρέ. Εύκολο. Την πόλη ολόκληρη, μπορείς πλάκα φτιάξεις. Εύκολο. Μπάσταρδα. Περίμενε. Βρήκα. Βρήκα μια ράγνη. Πρέπει να δώσω και με αυτά. Όχι. Γεια. Σου βάρατε με το κρέας σου. Ω μαλάκα, σου έκανε... σου καμπιό. Ήταν κάτι. Πάρ' την άμμο, πάρ' την άμμο, πάρ' την άμμο. Και χωρίς τον κόλπο. Πάρ' την άμμο. Ναι. Ναι. Σταύρο μου πά... Παίζουμε Minecraft. Βρήκα φαγώσιμο πράγμα. Minecraft! Για από εδώ μωρή πουτάνα. Αυτός είναι ο τίτλος της φαμίλιας, ονομάζεται... Το καθυστερημένο. Έχουμε τον Παχύσακο, έχουμε τον Λίπος. Όχι, όλοι είμαστε καθυστερημένοι. Παρεμπιπτόντως, όταν δείτε βίντεο που ονομάζονται κάτι καθυστερημένα πάνε να κάνουν κάτι, είναι ξέρω κι εγώ όταν είμαστε στην αληθινή ζωή. Ας πούμε, άμα επιτέλους καταφέρουμε και ανεβάσουμε εκείνο το κολοβίντεο που πίνω εγώ ταμπάσκο και πορτοκαλικτός, να πούμε ταυτόχρονα, δεν ξέρω. Ταυτόχρονα. Θα το ονομάσουμε κάτι καθυστερημένα να κάνουν κάτι. Πώς τολμά να έρχεσαι στο σπίτι μου. Πάμε να βρει τη μάνα. Και αυτός νομίζω ότι είναι επειδή δεν έχει... Δεν έχει καν λίπος και με νίκησε. Δεν έχετε καν λίπος. Τι είναι αυτό. Α, δεν έχεις ακόμα πολύ λίπος. Κοίτα πως σαν καλαμάκι σε ρε μαλάκι. Σαν αρμαντήλο, σαν γαμμένο. Όχι. Σαν αφρολέξεις. Πάω να βρω το σπίτι μου και το Τι είναι το λίπος. αφρολέξ παρεμπιπτόντως? Κοίτα το άσπρο που τρίβεται. Κολοκύθα. Βάλ' το στο κεφάλι σου. Κοίτα να πάρει λίπος. ένα άσπρο που τρίβεται είναι το σπέρμα μου τώρα. Τι μου κατάλαβε τώρα είναι το αφρολέξ. Ένα άσπρο που τρίβεται μπορεί να είναι και το σπέρμα μου. Πρέπει να φύγουμε να πάμε να βρούμε το λίπος. Μαλάκα μου. φόρεσε το. Φόρεσε το, να πάρει λίπος. ναι. Πατασί. Λέει κολοκύθα λίγο. Έλα πάμε. Έτσι. Τώρα είσαι ο Jack! Άκουλα. Ξέρεις ο Jack από το Metal Gear Rising. Προσπαθούν να με πετύχουν με τα βέλη τους, αλλά Έχεις πολύ λίπος. Έχεις πολύ μαλάκα τα απορροφούν το λίπος. πρέπει να πάω να βρω το λίπος. Μαλάκα για να καταλάβεις ότι είμαστε 5χρονοι YouTubers, έχει μέχρι και σάλια στο monitor από το πόσο πολύ φωνάζουμε σαν μαλάκες. Στην οθόνη.
Βρήκα το λίπος μου. Ω, μαλάκα, ξέρω κι εγώ όσο πιο πολλά. Μαλάκα, πρέπει να φτιάξουν mod το οποίο ονομάζεται Fat Mode και όσο πιο πολλά πράγματα έχει στο inventory, τόσο πιο πολύ damage κάνει. Όχι τόσο πιο. Μαλάκα, δεν βλέπεις τι χτίζεις, έτσι. Όχι. Νομίζω είμαστε εντάξει. Ρε μαλάκα, ξέρεις, πετάει και δεν. Α, επίσης, γιατί παίζουμε Minecraft. Γιατί είμαστε πεντάχρονα. Εδώ μεταξύ. Ναι, αλλά τα πεντάχρονα- Μια τρύπα εκεί που Fuck μπορεί off. άνετα να περάσει τώρα. Κάτσε. Τα πεντάχρονα στις μέρες μας παίζουν Roblox. Και number one, we are number one. Τι είναι αυτά που παίζουν οι νέοι τώρα στις μέρες. Εγώ είμαι κολόγερος, δεν το ξέρω. Όχι. Ας το λίπος μου. Τι είναι αυτά τα μπλιμπλίκια που παίζουν στις μέρες μας, γαμώτι. Μου πάγαν το λίπος. Πού είναι. Τι είναι αυτά τα μπλιμπλίκια που παίζουν στις μέρες μας οι νέοι. Αρχίδι. Αυτά τα We are number one και τα B-movie. We are number 2. Ναι, we are number one, but we are number two. Το είχα στείλει. Αλήθεια. Ναι. Και το φτιάχνουν. Are you a real villain? Well, technically, Ναι. I can see. Δεν το θυμάμαι κιόλα απ' έξω γάμο την τύχη μου. Have you ever cut a good guy, like a real super hero? Super Saiyan. Αφού η Super Saiyan είναι καθυστερημένη, δεν είναι καλό. Nah. I can see that I'll have to teach you personally how to be villains. How to be gay. Hey! Έχω μάθει απ' έξω το γάμο. Memes are real. The meme! That's some spicy memes, boy. Από ό,τι βλέπω θα τη βγάλουμε τη νύχτα. Ναι, αφού έχουμε πεθάνει 2 φορές. Έχω ένα stick. Περίμενε. Τι έχεις? Περίμενε, πήγαινε. Ναι. Minecraft! Πάμε, φωνάζε Minecraft! Φωνάζε Minecraft, δεν έχω κάνει. Minecraft! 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 Minecraft!